Και σώματος. Εισαγωγή πίστεως. Δεν σε πειράζω. Εισαγωγή πίστεως. Γύρετε την πλάτη προς τον παπά. Δεν σου κάνει αγάπη μου τίποτα. Του πορεύεστε τα διαβήματά μου. Τα διαβήματά σου. Εχείρες επίσης άσο και βλασάζουμε. Εχείρες σου επίσης Άμε και βλασάζουμε. Εχείρες του πορεύεστε τα διαβήματά μου. Θα πω εκεί και σώμα. Ναι. Όταν μπει μέσα να τη διαλένει. Κάτσε. Λίγο πλάι. 1, 2, 3. Χέρι σου, κεριά. Ούλου πώς του θέμα, ούλου πώς. Ούλου πώς. Αλόιο, Άλυψε την Αντώνια, άλυψε την τα χέρια, τα πόδια. Το κεφάλι της. Είναι λίγο μεγάλο. Το κεφάλι, σιγά σιγά. Τα μαλλιά της. Τα μάτια, το πρόσωπό της εκτός τα μάτια της. Έτσι, μπράβο. Το κεφάλι της, τα μαλλιά της. Έλα, Ρινάτη. Έλα. Μπράβο, μπράβο. Εντάξει. Τα μαλλιά της όλα τα μαλλιά της, από το κεφάλι της. Έτσι. Μπράβο, εντάξει. Εντάξει, Ρινάτη. Αλλιώς, έτσι. Ούλου πρέπει να το δει. Yo, ούλου και πρέπει να δει. Βαφτίζεται η ρούλα.